Πότε είσαι της δουλειάς, βοήθα. Έλα. Να ανεβάσουμε τον Πάρο στο ίντερνετ. Κάμε μια δουλειά τώρα, όχι πως θα βγει πάλι τον Πάρο στο ίντερνετ. Βλατά, έλα. Δεν τα κάνει όλα Μιχάλης. Όλα τα κάνω εγώ. Κάνω σήμερα, κάνω αύριο. Κάνω κάθε μέρα. Είναι τα πράγματα. Όχι άλλο ξύλο. Δεν μου πεις να κάνω πράγμα. Εσύ παρακάφεις να ψυχάει δουλειά όλοι από που κάψεις το κρέας. Βρέσει, η γύρω αλλιώς η έγα από τη μέση να μην παγιάσει το ίντερνετ. Για να νιώθει καλή που έχει δουλειά. Αυτό παιδιά σε μια ώρα είναι ψημένο. Σε μια ώρα. Καληνύχτα. Είδα. Καληνύχτα. Και πιο μπροστά. Εντάξει. Καλιάτα που έχεις. Οι δουλειές σε φάγανε και από Εγώ θα φύγω, θα ξέρω πάνω. αφήσεις. Όχι. Δεν έχεις πάει να φύγεις. Θα κάνεις άξιο το μισθό σου. Εγώ το έκανα. Από το πρωί πάνω ξύλα. Να βάλω θέλει τον Παπακώστα να σε ξελιτρουήσει, αλιτρούιτε. Τον αφορέσει μπρε. Όχι, να το ξελιτρουήσω. Δεν θα μην να πάθει κακό. Ό,τι έβαλα στη μάμα τα παλιό, όχι. Για του πάρουμε μόνο. Ό,τι έβαλα στη μάμα παλιό, όχι. Άκου να δεις. Εμείς κακό σε άνθρωπο Λέγει ο δεν θέλουμε. παπάς, στη θάλασσα που λέγει οι άλλοι. Πήρες το κρέας πάει να δείξει τον ανθρώπο. Πάρει το κρέας να τον πάει τα γεμί. Τι δεν βλέπετε και. Το δώρο είναι από εκεί. Από πέρα του τρώγανε και τρώει. Σίγουρα πάω κι εγώ. Έπουσε το τύπο ένα μαντολινάκι. Που λέω άμα θέλει να κάτσει να δουλέψει.